Το μουσείο του Πύρι Ρέις, εδώ πέρα. Από εδώ ήταν η πατρίδα του. Ο παππούς του και ο θείος του ήταν πειρατές και αυτός ήταν ναύαρχος. Άμα δεν την τέχνη, ήταν ναύαρχος. Και σε τι βοήθησε αυτός? Η ναυμαχία στη Ρόδο, νομίζω. Όπως και ο Πάργαλης, ο Ιμπραήμ. Και οι δύο ήταν άντρες του Σουλεϊμάν του Μεγαλοπρεπή. Αυτό εδώ είναι το Βυζαντινό λιμάνι. Το είχε φτιάξει ο Ιουστινιανός, αλλά μετά το αναγέννησε και ο Ηράκλειος, ό,τι έχει απομείνει βέβαια. Έχει πολλά πράγματα. Και είναι δίπλα στο μουσείο του Πύρι Ρέις. Ενώ το απέναντι λιμανάκι που βλέπουμε, Αυτό είναι το κανονικό του λιμάνι. Ναι. Βγάλε και εδώ κάτι αρχές. Εδώ πέρα βλέπουμε τις αρχαίες στήλες και τα πιθάρια εδώ πέρα. Έχει και ένα μνημείο πίσω. Αυτή λοιπόν είναι η Καλύπολη. Στα τουρκικά λέγεται Κελίπολη. Είμαστε μέσα στο μουσείο του Πύρι Ρέις, του γνωστού ναυπηγού του Σουλεϊμάν. Ο παππούς και ο μπαμπάς του ήταν πειρατές με καταγωγή από εδώ από την Καλύπολη. Ο ίδιος επίσης ήταν χαρτογράφος και έκανε και πίνακες. Πολυτάλαντος και ζωγράφος. Καλλιτέχνης ο άνθρωπος. Έφτιαξε κάτι χάρτες που λένε ότι τους είχε εμπνευστεί, τους είχε αντιγράψει από χάρτες που έκανε ο Μέγας Αλέξανδρος Και εδώ, στην εκστρατεία του που έκανε χάρτες. και εδώ κάτω ρίχνουνε χρήματα. Αχ, ναι. Δεν ξέρω αν Μπορεί να είναι φαίνονται. σαν πηγάδι αυγό. Λοιπόν, εύχομαι να μάθω γρήγορα τη γλώσσα και να έρχομαι πάρα πολύ συχνά εδώ, όπως και σε πολλά άλλα ταξίδια, σαν τους πειρατές, τον παππού και τον μπαμπά σου. Βγάλε εντάξει τον τρούλο, τα παράθυρα. Αυτά. Και αφού είδαμε τους πίνακες και το χάρτη αυτόν, γιατί είναι χάρτης, πάμε να εξερευνήσουμε τι άλλο υπάρχει στο μουσείο του Πύρι Ρέις. Ω, σκάλα. Μ' αρέσει. Μου θυμίζει τον πύργο του Λονδίνου εντωμεταξύ. Ναι, έτσι ήταν και εκείνο. Ναι. Τα σκαλιά εμένα μου θυμίζουν Καπαδοκία. Ναι, όλα αυτά κάπως έτσι είναι. Πηξίδαρες. Α, Μάλιστα εκεί το ταμείο μου με τη στολή. Αυτά τι είναι, σπαθιά. πολύ ωραίο είναι. Κανόνι. Αυτό το είχαν πάνω στο πλοίο. Άρεσε το λιμάνι που πήραμε για να... το καραφάκι για να πάμε στην Κάνη. Το λίγο εδώ. Το λιμάνι, χάρτης. Αυτές τις στολές του Ιαδόνιτα. Τι τα βλέπω από εκεί. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Θα βγω φωτογραφία τώρα. Ζωντανό στέλνεις τι είναι εδώ.
Μας εδώ, τι είναι αυτό που τρως? Καϊσερλί. Σιτζικλού. Από αυτό. Είναι σαν πεϊνιρλί. Εγώ τρώω σαν πεϊνιρλί, δηλαδή με τυρί. Μπεν, κάτσε να δεις πώς το λένε. Μπεν πεϊνιρλί πιτά γιογιορούμ. Να το πεϊνιρλί πιτά. Πώς τα λένε αυτά? Η μικρή Μαρίνα, εδώ πέρα. Για ψαροκάικα. Εκεί είναι το μεγάλο λιμάνι. Εκεί πέρα είναι το μεγάλο λιμάνι. Από εδώ που πάμε, από αυτό το λιμάνι. Απέναντι. Πας Τσανάκαλε, πας απέναντι για να πας στο άλλο πέρα να πας Ιμπρό, ας πούμε, Τέμεβε και τα λοιπά. Να και το μνημείο του Πύρι Ρέις. Εδώ έχει και την Άγκυρα δίπλα και το κανόνι. Σημαντικός άνθρωπος της εποχής. Πολύ. 1470. Πότε γεννήθηκε? 1470. Ναι, λίγο μετά την άλωση είναι. Ναι. Και πέθανε το 1550. Και η καλή πόλη είναι γνωστή για τη σαρδέλα της. Είναι η πόλη της σαρδέλας. Κάνουν και γιορτή τη σαρδέλα. Κάνουνε γιορτή σαρδέλας. Ναι. Εγώ δεν την τρώω βέβαια, αλλά δεν πειράζει. Για όσους την τρώνε, ελάτε εδώ να φάτε σαρδέλα. Μύδια είναι τα μύδια. Τα βάιμε στη Λαμαρίνα. Μύδια στη Λαμαρίνα. Πού? Μύδια στη Λαμαρίνα, μυδιά καβά. Σουτζούκ είναι το λουκάνικο, λένε αυτοί σουτζούκ. Λένε και Μπαλίκ είναι το ψάρι. Μπαλίκ το ψάρι, κοκορέτς και κεφτέο και φτές. Είναι πολύ ωραίο, έχεις φτιάξει. Επειδή σε έχω έρθει πολλές φορές. Ψήνονται τώρα τα φιστίκια. Εννοείται ότι πήραμε. Ζεστά, ζεστά, αλμυρά, είναι τέλεια. Εδώ πέρα ο άνθρωπος μας εξυπηρέτησε πάρα πολύ. Δείτε εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα είναι, λέει, φάρμακο για το στομάχι. Φτιάχνουν από αυτό φάρμακο. 7 ευρώ το κιλό τα φιστίκια. 7 ευρώ το κιλό το φιστίκια. Και φιστίκια. Λοιπόν, έλα να πάρουμε και κανένα μπακλαβά και αυτό. Τέλειο. Το κάνεις και μπαρμπάρα. Τα πάντα κάνεις με αυτό. Είναι το ζέα και είναι πιο υγιεινό. Πιο υγιεινό είναι. Η αρχαία οι Έλληνες το αυτό τρώγανε και ήταν πανέξυπνοι. Ενώ το άλλο που τρώμε εμείς το δίνουμε στα ζώα. Το βάλανε είναι πιο βιομηχανικό το άλλο. Μας το επιβάλλουν. Γιατί το εγώ δεν κάνει πολύ μεγάλη σοφιά. Ευχαριστούμε. Δεν είναι τόσο παραγωγικό όσο το άλλο. Γι' αυτό για τα ζώα θέλει πολύ τρόπο. Teşekkürler. Hoşça kalın. Ζώο είναι άνθρωπο εδώ. Εγώ πήρα μισό κιλό με στάμαλι, μισό κιλό τραγουδάκια. Μιλικά, Εδώ τι είναι? Με καρύδι. Με καρύδι είναι αυτό. Και το άλλο με πράσινο φιστίκι. Δεν μου αρέσει το φιστίκι εμένα το μπακλαβά. Εμένα μου αρέσει. Αυτό εδώ δεν είναι κρέμα τελικά. Είναι χαλβάς με τυρί. Θέλω φιστίκι. Πεϊνιρλί χαλβάς. Γιατί? Τα χρόνια. Όσο λυπάμαι τα χρόνια που φύγαν πριν να γνωρίσω εσένα κόσμο ένα καιρό. Μα πώς ίσως μια μέρα σε βρω
Η φλογέρα. Ο Δήμος. Ο Δήμος και Σάνης. Και Σαν Βαλεντιγεσί. Μάλιστα. Ωραία. Aydınlıktır her yanım uğruna olsun feda bu canım canım yüreğimi sar değil hüzün gidişin var ya hep dolu gözüm senle var oldum özüm senle hayat bulumsuzum neredesin nerede o gülen yüzün dünya fani her şey bomboş ve yalan nefsin der ki sefanı sür o yalan bitsin dünya. Εγώ έβαλα αυτά τα γκούτσι. Εντάξει, τα φυλάκια να πάρω. Να. Τα κανάλια. Άντε. Το μόνο σήμερα. Το φυλάκιο και πότε μπήκαμε Ελλάδα. Είμαστε Ελλάδα. Τώρα είμαστε Ελλάδα. Γι' αυτό με το που μπήκαμε Ευρώπη άρχισε ο δρόμος ντρούγκου. Ωραίο για Βασίλη μου. Από εδώ βγαίνουμε, από εδώ πάνω από το Σωτήρα, παίρνουμε την περιφερειακή από εδώ και γύρω γύρω ο κατάλληλος δρόμος μας για τα πάτη μας.